λαϊκής συσπήρωσης, μας τοποθετήσετε σε ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά εμείς, όπως ξέρετε, έχουμε δηλώσει ότι δεν είμαστε, όταν λέμε εργασία, δεν εννοούμε και την απασχόληση. Εδώ το έχουν κάνει απασχόληση κάποιοι διαχρονικά και συνεχίζεται. Μαζί μας είστε. Ναι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα το βασικό είναι ότι εμείς επίσης έχουμε δηλώσει δημόσια εδώ ότι μόνο αν μας εξαναγκάσουν, γιατί τα μέτρα που παίρνονται είναι τέτοια που προσπαθούν να σε ωθήσουν στον ιδιωτικό τομέα, εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να έχουμε μόνιμη εργασία στους Δήμους και σε όλες τις υπηρεσίες. Είμαστε υπέρ της μονιμότητας και υπ' αυτή την έννοια είμαστε υπέρ της λογικής που ο εργαζόμενος θα πρέπει να πάρει ένα μεροκάματο, το μισθό. Εμείς δεν ήμασταν ποτέ ενάντια σε αυτό και σίγουρα, εφόσον υπάρχουν και ευρωπαϊκές επιδοτήσεις και θα επιδοτηθούν και δεν θα φορτωθούν στους Δήμους. Έτσι, να μην φορτωθούν στους Δήμους, γιατί αρκετά φορτώσαν στην καβούρα μας χωρίς ντροπή. Και δεν αναφέρομαι μόνο τώρα και παλαιότερα έτσι, τα ίδια πράγματα, διότι κανείς δεν μιλάει την αυτοδιοίκηση. Υπ' αυτή την έννοια, εγώ, εφόσον το κρίνει η κυρία Πρόεδρο, να το εισάγει αργότερα πρώτη ημερησία διατάξεω, να το θέσει ως θέμα να βγει ένα ψήφισμα, ότι πιστεύουμε ότι πραγματικά κάθε εργαζόμενος έχει το δικαίωμα στη ζωή και η εργασία είναι κομμάτι της ζωής και είναι ουσιαστική παράμετρος. Υπ' αυτή την έννοια, όχι μόνο δεν έχουμε αντίθεση για ένα ψήφισμα, αλλά ας συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ καταρχήν θα το έβλεπα θετικά. Υπ' αυτή την έννοια, μη κρούεται ανοιχταστήρας. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να έχει δουλειά. Γι' αυτό και παλέψαμε. Μα κοινοφελής, μα οτιδήποτε είναι, είναι απασχόληση η εργασία. Καταφέραμε να μας συγκρίνουν 408 άτομα. Με κατανόηση. Δεν πήρε ο Δήμος Πειραιάς που είναι υπερτεμπλάσιος τόσα άτομα. Για δείτε λοιπόν. Και πόσα πήρε και ο φίλος μου ο Κώστας στις πελετήδες στην Πάτρα. Λοιπόν, ξαναδείτε τα πόσα είναι. Στην Πάτρα έχει πάρει απόφαση ότι οι πάσεις μίσους ελαστικά, απασχολούμενοι ελαστικά, εργαζόμενοι καλύπτουν πάγες και τέτοιες ανάγκες. Ωραία, αλλά λέω ότι ζήτησε πάντως. Δεν είναι καλή βάση για πίεση που στην κυβέρνηση. Αγαπητέ, όσον αφορά την ΚΕΔΕ, έχει εκεί η λαϊκή συσπήρωση μια δυναμική συνάδελφο, την κυρία Παντελάκη, η οποία θα σε παρακαλούσε να επικοινωνήσει μαζί της με την κυρία Παντελάκη, ώστε να μπορέσει να το εισηγηθεί στην ΚΕΔΕ. Και εγώ διαβεβαιώ ότι τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά θα στηρίξω το αίτημα, γιατί όταν είναι αίτημα για εργασία, πάντοτε οι θέσεις μας εδώ στο Δήμο, για να θυμίζω γιατί μερικοί ξεχνούν, λέγαμε ότι και τα έργα που θα γίνουν πρέπει να είναι έργα εντάσσεως εργασίας. Αυτό είναι το ζητούμενο. Ο κόσμος σήμερα έχει ανάγκη ένα μεροκάματο. Μπορεί να κοστίσει λίγο ακριβότερο από το ρομπότ, αλλά σίγουρα ζεις. Επομένως, κυρία Πρόεδρε, εφόσον κρίνει το Δημοτικό Συμβούλιο και εσείς οι ίδιοι ότι να πει για να γίνει ένα ψήφισμα το οποίο ένα μέρος... Υπάρχει και να πάρθει απόφαση. Καταρχήν να συζητηθεί το θέμα, θέλουμε. Και οι άνθρωποι αυτοί να πείσουμε λίγο το κλίμα, τον ολοκληρώσει πρώτα. Λοιπόν, υπ' αυτή την έννοια, κοίταξε, αγαπητέ κύριε Παπαδόπουλο, κατανοητό το θέμα, εφόσον κρίνει το Προεδρείο και το Δημοτικό Σύμβουλο να συζητηθεί το θέμα. Εγώ είμαι θετικό στο να γίνει ένα ψήφισμα συμπαράσταση, να στηρίξω και το θέμα στο ανώτατο όργανο, στο τριτοβάθμιο όργανο τη τοπική αυτοδιοίκηση. Μετά από εισήγηση που θα πείτε, σας παρακαλώ στην κυρία Παντελάκη, να μας κάνει τη συγκεκριμένη εισήγηση. Εμείς είμαστε ναι με τους εργαζομένους, εφόσον ο καθένας χρειάζεται δουλειά και σήμερα τη χρειαζόμαστε ακόμη παραπάνω σε περιόδους κρίζες, οι οποίες οφείλουμε να